Νομίζω ότι και με τη σημερινή διαδικασία έγινε φανερό σε όλους για ποιο λόγο εδώ και 1,5 χρόνο δεν έρχεται για συζήτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο η ολοκληρωμένη συζήτηση του θέματος. Δεν είναι μόνο όλες οι πλευρές που αναλύθηκαν από αρκετούς ομιλητές πιο πριν, τα κρυμμένα στοιχεία, δεν είναι μόνο ότι θέλετε να περάσετε στα μουλοχτά ένα νέο χιτά. Αλλά είναι στην πραγματικότητα για να βγαίνετε και να λέτε ψέματα κατά την άποψή μας ότι δεν υπάρχουν άλλες προτάσεις και ότι είναι αυτό μονόδρομος αυτή η λύση που προτείνετε. Φέρνετε μία μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων 700 σελίδες, στην οποία στην πραγματικότητα είναι μία καταπαραγγελία μελέτη με μία καταπαραγγελία συζήτηση, εισήγηση, η οποία δεν απαντάει καθόλου ούτε στις αιτιάσεις των κατοίκων και των φορέων, των δήμων, ούτε στις αιτιάσεις του Υπουργείου Υγείας. Είναι προκλητικό να συνεχίζεται η λειτουργία του ΧΙΠΑΦΗ της αδιαφορώντας για τα επιδημιολογικά δεδομένα που παρουσιάστηκαν και εδώ σήμερα και για τα οποία και ο εισηγητής δεν είχε ούτε μια λέξη να πει, ούτε τίποτα, παρά μόνο ότι, πώς το λένε, λυπάται τους κατοίκους εκεί. Στοιχεία τα οποία είναι τρομακτικά για όποιον τα διαβάσει αυτά τα στοιχεία των μελετών, με την τεράστια αύξηση των νεοπλασιών στην Αττική. Και ειλικρινά, με αυτό την ειρωνία και την προκλητικότητα της διαδικασίας για την υγεία του λαού στην περιοχή, ιδιαίτερα εκεί. Μου ήρθαν και άλλα στοιχεία στο μυαλό. Πόσο προκλητικό είναι, ας πούμε, να δίνεται πριν από λίγες μέρες, να αποφασίζετε να δώσετε 1 εκατομμύριο για 1 εκατομμύριο προμήθεια για 6.000 για βραχιολάκια σε 6.000 ευάλωτους πολίτες. Μιλάμε δηλαδή από μια μεριά κοροϊδεύετε το λαό ότι φροντίζετε την υγεία, από την άλλη τους αφήνεται στον καρκίνο μέσα να ζουν. Μιλάτε για κλείσιμο του Χιτάφυλλης. Στην πραγματικότητα, πραγματικά που θυμήσατε, είναι σαν τις βάσεις, τη συμφωνία των βάσεων επιπασών που φεύγανε και οι βάσεις μένανε. Αυτό το ίδιο πράγμα κάνετε. Όποιος τέλος πάντων ζει στον πραγματικό κόσμο και δεν βλέπει μόνο δηλώσεις, δελτία τύπου και φωτογραφίες, νομίζω ότι κατανοεί πολύ, ο κάθε πολίτης που ζει στον πραγματικό κόσμο, κατανοεί ότι δεν μπορεί να το καταπιεί αυτό το πράγμα, αυτή την εξέλιξη που γίνεται. Και επειδή τέλος πάντων, όπως είπα, είναι καταπαραγγελία και η μελέτη και η εισήγηση, θα περίμενα τουλάχιστον από την περιφερειακή αρχή, που μανουβράρει και παρεμβαίνει στις υπηρεσίες, στοιχειοδός. Ακριβώς και αυτά τα πράγματα που ακούστηκαν και από τον Δήμο της Πετρούπολης, στοιχειοδός να αναθέσει δηλαδή στις υπηρεσίες, να κάνουν μελέτες, να κάνουν δειγματοληψίες στον αέρα, στα νερά, στο έδαφος, σε μια σειρά περιοχές. Αλλά δεν το κάνετε σκόπιμα και εσείς δεν ενισχύετε αυτή την πλευρά, δεν ενισχύετε δηλαδή το να έρθουν και νέα στοιχεία στην κατεύθυνση γιατί επιβεβαιώνουν και τα προηγούμενα στοιχεία, τα οποία θα δείχνουν όχι μόνο την προϋπάρχουσα επιβάρυνση που είναι, αλλά ότι και ποτέ δεν τηρήθηκαν όσα προέβλεπαν οι προηγούμενες μελέτες. Νομίζω ότι το εκβιαστικό αδιέξοδο που προβάλλεται πάντα και το οποίο θέλετε να το περάσετε... Ολοκληρώστε, κύριε Πανουσάκου. Ολοκληρώνοντας, λοιπόν. Το θέλετε να το περάσετε σε όλους. Θα κάνουμε δηλαδή, πρώτα πρέπει να πάνε και αυτά τα σκουπίδια. Είναι τόσο υποκριτικό, γιατί ακριβώς δεν υπάρχει κανένας σχεδιασμός και όποιο σχεδιασμό έχετε είναι σχεδιασμός που υπηρετεί τα συγκεκριμένα επιχειρηματικά συμφέροντα που θέλουν να διονύσεται αυτή η κατάσταση και να συνεχίζεται. Για μας είναι ξεκάθαρο, κλείνοντας να πω, ότι ακριβώς στην εποχή που η επιστήμη και η τεχνολογία τρέχει, να συζητάμε και για χωματερές, και να κρύβεται από την άλλη μεριά αυτοί που δεν θέλουν να μιλάνε για χωματερές, να κρύβουν ότι υπάρχουν λύσεις μακριά από την επικίνδυνη καύση, λύσεις οι οποίες μπορούν να προστατεύσουν και την υγεία των πολιτών και το περιβάλλον. Ευχαριστούμε την κυρία Πάνου. Αντίθετα, κατανοούμε τον ρόλο που παίζουν σε αυτή τη διαδικασία η Περιφερειακή Αρχή και συγκεκριμένα επιχειρηματικά συμφέροντα. Οι εργαζόμενοι δηλώνουν κατηγορηματικά, όσο και αν δεν αρέσει αρκετούς και μας αφαιρούν το λόγο από διάφορες διαδικασίες, ότι θα συνεχίζουμε να δίνουμε το παρόν όχι και με το όχι και με το ναι σε αυτά που εξυπηρετούν τις ανάγκες μας.